Συγκεκριμένο μουσικό, μεγάλο έτσι μαέστρο της ελαφράς μουσικής, έναν άνθρωπο που παλεύει μέσα στις δυσκολίες της ζωής, και εννοούμε δηλαδή ότι είναι ένας άνθρωπος που έχει κάνει κλασικές σπουδές, όταν έχει πάρει βραβεία κλασικών σπουδών. Όχι ότι είναι παράλογο ή δεν είναι όμορφο να παίζεις στις ορχήστρες, στον κέντρο, στα θέατρα, να κάνεις δίσκους με επιτυχία. Ωστόσο, ξεκίνησες από τις κλασικές σπουδές, κάνεις μια επιτυχημένη καριέρα στο εμπορικό τραγούδι, στην εμπορική δισκογραφία, στο μαγαζί, στα κέντρα, στα θέατρα, αλλά μέσα σου κρατάς μια φλόγα. Μια φλόγα, μια παράξενη φλόγα, έτσι κάτι που σε μαγεύει. Η μαγεία του ακορντεόν, και φέρνω κοντά τον Νίκο τον Μπαξεβάνη, τον εξαίρετο φίλο μου κύριο Νίκο Μπαξεβάνη. Ήθιστε να μιλάνε στον πληθυντικό, εμείς θα μιλάμε μεταξύ ενικού πληθυντικού, και να μιλήσουμε για τη μαγεία του ακορντεόν, τη μαγεία της δουλειάς σου, τη μαγεία της ανθρωπιάς σου, γιατί είσαι ένας πολύ δημιουργικός και σπουδαίος φίλος και άνθρωπος. Ελένη μου, γεια σου. Σε ευχαριστώ που με κάλεσες στην πολύ ωραία αυτή εκπομπή σου. Ο Νίκος Μπαξεβάνης είναι ένα από τα σπάνια φαινόμενα που κατά καιρούς κάνουν την εμφάνισή τους και αποσπούν το θαυμασμό του κόσμου. Γεννήθηκε στην Αθήνα, σπούδασε στο Ελληνικό Οδείο με καθηγητή τον Μιχάλη Μιχαλόπουλο. Όταν το 1965 για πρώτη φορά έπιασε το ακορντεόν στα χέρια, έπαιξε αμέσως και όταν ήταν σαν να το γνώρισε χρόνια, και γι' αυτό το Οδείο το τέλειωσε σε ελάχιστο χρόνο. Ο Νίκος Μπαξεβάνης είναι ένα από τα σπανιότερα μουσικά ταλέντα, με αυθορμητισμό, με μουσική συνείδηση, και μπορεί να θεωρηθεί σαν θεία αποκάλυψη. Ο Νίκος Μπαξεβάνης, αφού πήρε το πτυχίο του ακορντεόν με άριστα παμψηφή μεταδιακρίσεως, συνέχισε τις σπουδές του στα θεωρητικά και στο πιάνο. Δυστυχώς το ακορντεόν στη χώρα μας δεν έχει μεγάλη απήχηση στο κοινό. Όλα αυτά είμαστε βέβαιοι ότι ακούγονται σε αυτό το δίσκο, και θα πούμε για πολλούς δίσκους, τα υπογράφει ένας άνθρωπος που ξέρει καλά τη μουσική, σπουδαίος παραγωγός και μάνατζερ, ο Φίλιππος Παπαθεοδόρου. Ακριβώς. Θέλω όμως τώρα να μιλήσουμε με σένα. Να μιλήσουμε για τον Νίκο Μπαξεβάνη, τον άνθρωπο, και για την πορεία σου μετά τις σπουδές σου, την επικοινωνία σου με την δουλειά, με το κοινό. Θέλω να μιλάς εσύ, και τώρα σου αφήνω να κάνεις έναν μονόλογο, θα ήθελα, να μου πεις έτσι πως αντιμετώπισες μετά τη δουλειά σου και την πορεία σου, και θα φτάσουμε μετά στις σπουδές που κάνεις, που διδάσκεις, σε καθηγητής στο Ελληνικό Οδείο, και θα μιλήσουμε και τη μαθήτριά σου. Καταρχήν, εγώ γεννήθηκα μέσα στη μουσική, κατάγομαι από μουσική οικογένεια, και το πρώτο μου όργανο ήταν το ακορντεόν, το οποίο αυτό βρήκα στο σπίτι, το οποίο το αγάπησα τόσο πολύ. Σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα έγινα ένας σολίστ, αλλά δεν μπόρεσα να πραγματοποιήσω τότε το μεγάλο μου όνειρο με υποτροφία στο εξωτερικό, ρεσιτάλ και τέτοια πράγματα. Γιατί? Διότι η ζωή ήταν λίγο περίεργη τότε, δεν με άφησε να προχωρήσω εκεί που ήθελα, και αναγκάστηκα σε ηλικία μόλις 15 ετών να βγω στο επάγγελμα. Η πρώτη σου δουλειά? Δούλεψα σε κάποια ταβέρνα, με ορχήστρα, με τραγουδιστάς. Ήταν πάρα πολύ έτσι, φιλική μαζί μου, με αγάπησαν, εγώ απέδωσα πάρα πολύ, και από εκεί και πέρα όλα τα πράγματα πήραν τον δρόμο τους. Να δούμε τον τόπο της καταγωγής που είναι η Κέρκυρα. Όχι, έχω γεννηθεί στην Αθήνα. Κρατάω όμως από την Κωνσταντινούπολη. Από την Κωνσταντινούπολη. Πώς είχα την εντύπωση ότι είσαι από την Κέρκυρα? Ίσως γιατί έχουμε συνδέσει την Κέρκυρα με τη μουσική και τα Επτάνησα. Εκείνο που πρέπει να πω είναι ότι ξεκίνησες πολύ νωρίς, είδες τη σκληρή πραγματικότητα. Ακριβώς. Γιατί όχι ότι δεν είχες απήχηση, η λέξη σκληρή πραγματικότητα δεν είναι μόνο η σκληρότητα. Ένα παιδί 15 να βγει το βιοποριστικό επάγγελμα, αντιμετωπίζεις με άλλα μάτια στα 15 και με άλλα μάτια στα 30. Είναι πολύ σκληρό. Βέβαια τότε υπάρχει ο ενθουσιασμός. Μετά όταν μπεις στο κανάλι που λέμε και δεις και το παρασκήνιο, γιατί η δουλειά μας, Ελένη, είναι πικρή. Ναι, πικρή. Έτσι. Ναι, το ξέρω ότι είναι πικρή, και πραγματικά άνθρωποι που δεν αντέχουν πολλές φορές έναν πόλεμο σε μια μέγενη γύρω σου. Γιατί εδώ θα δούμε όμως ότι το θέατρο δεν είναι τόσο όσο είναι τη δισκογραφίας. Πρέπει να δούμε, να το ξεχωρίσουμε, αλλά είναι η τέχνη. Είναι αυτή τη στιγμή στη δισκογραφία έχεις κάνει πολλές επιτυχίες, αλλά παίζοντας μέχρι να φτάσεις στο να πουλήσεις. Όχι, δεν μας πεις την τραγικότητα, γιατί είσαι δυνατός, αλλά τη διαδικασία.
Πρέπει ο κόσμος να τα ξέρει. Πάλεψα πάρα πολύ με όλες μου τις δυνάμεις, με όλη μου την ψυχή, με το αίμα της καρδιάς μου που λέμε. Χτυπούσα πόρτες και αν άξιζα, αυτό δεν έχει καμία σημασία. Και δεν άνοιγαν αυτές οι βαριές που λέω, οι κλειστές οι πόρτες των μεγάλων εταιριών. Και πάλευα μόνος μου και συνέχεια έγραφα τραγούδια για πολύ καλό τραγούδι βασικά. Άσχετα, θα πήγαινε και ποιος θα το έλεγε το τραγούδι. Θα πούμε τους καλλιτέχνες που έχει συνεργαστεί και θα πάμε μετά στις σπουδές σου, δεν το ξεχνάμε τις σπουδές σου γιατί κατάληξη μας ήταν το ακορντεόν. Και εδώ πρέπει να δούμε ότι ένας άνθρωπος που έχει τέτοια επιτυχία, ο δίσκος σου έχει έξω στην Ελβετία, έχει στη Γαλλία, έχει στην Αγγλία, παίζεται στα αεροπλάνα. Αυτό το πράγμα δεν το εκμεταλλεύτηκαν όσων θα έπρεπε να κάνουν ένα μαγαζί που το ακορντεόν, αν θέλεις να είναι το πρώτο και να... Κοίταξε, στις εταιρείες δίσκων υπάρχει ένας σκληρός ανταγωνισμός που θα έλεγε κανείς ούτε και εγώ τον ξέρω. Δεν μπορεί να το καταλάβεις, δεν μπορεί να τον περιγράψουν αν δεν το νιώσεις. Και εδώ δεν φύγουμε όλες τις εταιρείες ή όλους τους ανθρώπους, ωστόσο το δίνω και παίρνω, δηλαδή η αγορά και ο τρόπος που προβάλλεται ένας δίσκος, γιατί θα δούμε. Εγώ θα σταθώ σε ένα δίσκο που νομίζω ότι σε αντιπροσωπεύει, αλλά δεν είναι αυτό που εσύ έχεις μέσα σου και το υποστηρίζεις, αλλά δεν είναι αυτό. Από τις μεγαλύτερες επιτυχίες που έγινε, που τραγουδήθηκε, που έγινε σλόγγαν, ήταν το «Σ' αγαπάω μ' ακούς». Ακριβώς. Είναι δικό σου το τραγούδι. Δημιούργησε θόρυβο. Εμείς εκτιμάμε κάθε καλλιτέχνη, αλλά σίγουρα εγώ θα πω ένα πράγμα που και ο κύριος Σαλαμπάς που έχει τραγουδήσει, ο Γιώργος Σαλαμπάς και οι άλλοι καλοί τραγουδιστές που θα μου πεις εσύ, δεν είναι ένα τραγούδι που σε αντιπροσωπεύει. Έχεις γράψει πολύ καλύτερα τραγούδια. Το έχω πει επανειλημμένως και σε ραδιοφωνικές και σε τηλεοπτικές εκπομπές. Το «Σ' αγαπάω μ' ακούς» ήταν μια, να την πούμε, παγκόσμια επιτυχία, γιατί αυτά που έρχονται συνέχεια στα αυτιά μου εδώ και μια δεκαετία τώρα και συνέχεια ακούω το τι έγινε από το Johannesburg μέχρι την Αμερική, μέχρι το Λονδίνο και μέχρι την Αυστραλία. Θέλω να μου πεις, Νίκο μου, σε παρακαλώ, για το ακορντεόν. Θέλω να μου πεις αυτή τη στιγμή τι σημαίνει για σένα η μαγεία αυτού του ήχου που μπορεί και εκφράζει τόσα πολλά συναισθήματα, σε κάνει και κλαις, σε κάνει και γελάς. Όταν ακούς το ακορντεόν, σηκώνεσαι και στροβιλίζεις. Είσαι πιάνει, είναι ένα όργανο συγκλονιστικό. Πιστεύω ότι μαγεύει όλο τον κόσμο. Μαγεύει και να πω εδώ εντός παρενθέσεως ότι είναι προέκταση της φυσαρμονικάς που παίζεται με το στόμα, φυσάμε δηλαδή. Και το ακορντεόν, να δώσω την κανονική του κατηγορία, ναι, ότι ανήκει στα ξύλινα τεχνητά, λέω εγώ πνευστά, διότι ο αέρας δίνεται με τη φυσούνα που κινούμε με το αριστερό χέρι, δεν το φυσάμε με το στόμα, δίνεται, οπότε πάλι ας πούμε με το άνοιγμα για το κλείσιμο της φυσούνας, κρούοντας συγχρόνως τα πλήκτρα με το δεξί χέρι ή τα μπάσα με το αριστερό, τις γλωτίδες, κάτι μεταλλικές γλώσσες, και έτσι δημιουργείται ο ήχος. Τώρα αναλόγως στην ποιότητα και το σε ποια κατηγορία ανήκει το ακορντεόν, αν είναι δηλαδή μιζέτ, αν είναι κασότο ή κλασικό ή αν είναι απλό ακορντεόν, έχουμε το καλύτερο αποτέλεσμα, το οποίο δίνεται όμως από την ψυχή μας, μέσα από την καρδιά μας. Είναι ίσως... Διότι η φυσούνα που έρχεται από μέσα μου αυτό το πράγμα. Άλλο είναι στο πιάνο που χτυπάς για να δώσεις με το δάχτυλο και να χτυπήσεις το μαρτέλο μέσα στη χορδή, και άλλο είναι να το δίνεις και να αφήνεται και η ανάσα σου. Και η ανάσα σου να αφήνεται. Εκείνο που έχει σημασία είναι ότι έτσι όπως φτάσαμε σε αυτό το σημείο της εκπομπής, θα παρουσιάσουμε για λίγο μια